Tarasis Vuleftis Lampros Fountoulis, παρακαλώ. Η στάση των Δυτικών και ειδικότερα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στο θέμα της πυρηνικής συμφωνίας με το Ιράν είναι απλώς απαράδεκτη. Πριν από δύο χρόνια όλα τα συμβαλόμενα μέρη υπέγραψαν τη συμφωνία μετά από μακροχρόνιες διαπραγματεύσεις. Τη συμφωνία αυτή το Ιράν μέχρι σήμερα εξακολουθεί να την τηρεί κατά γράμμα χωρίς να έχει παραβιάσει κανένα σημείο της. Αντίθετα, οι ΗΠΑ, παραβιάζοντας πρώτες εκείνες τη συμφωνία, επέβαλαν πρόσφατα νέες κυρώσεις εναντίον του. Ακόμα και ο πρόεδρος της Γαλλίας Μακρόν ζήτησε να συμπληρωθεί η συμφωνία με δύο νέα άρθρα. Αυτό δείχνει πόση αξία έχει η υπογραφή των δυτικών κυβερνήσεων. Εάν δεν ήταν ικανοποιημένοι κάποιοι από τη συμφωνία, δεν έπρεπε εξ αρχής να την υπογράψουν. Από τη στιγμή όμως που την υπέγραψαν, θεωρώ δεδομένο πως πρέπει να τη σεβαστούν. Το Ιράν δεν έχει δείξει πως προσπαθεί πλέον να αποκτήσει πυρηνικά όπλα, ούτε πως αποτελεί κίνδυνο για τις χώρες της Δύσης. Κρίνω λοιπόν πως κάθε νέος περιορισμός αποσκοπεί απλώς την εξυπηρέτηση των επεκτατικών σχεδίων των ΗΠΑ και των συμμάχων τους. Ας μην ξεχνάμε πως οι χώρες που αντιδρούν σε αυτή τη συμφωνία διαθέτουν ήδη πυρηνικά όπλα, ενώ η ΗΠΑ είναι η μοναδική χώρα που έχει χρησιμοποιήσει εν καιρό πολέμου ατομικές βόμβες, εξαελώνοντας δύο πόλεις μαζί με τους κατοίκους τους. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.